ταξίδι είναι μια γέφυρα σε ένα παράλληλο σύμπαν. Είναι εκεί που αισθάνεσαι ελεύθερος, που λειτουργείς με βάση το ένστικτό σου, εκεί που δεν υπάρχει φόβος, που συνειδητοποιείς ότι δεν υπάρχουν σύνορα. Είναι η απάντηση στο ερώτημα πώς θα ήθελες να ζεις. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ούτε αφορμή, ούτε κάποια αιτία για να ξεκινήσει κάποιος το ταξίδι. Νομίζω ότι είναι θέμα χαρακτήρα και βιωμάτων. Όπως για παράδειγμα όταν η στιγμή που είσαι ακόμη μικρό αγόρι και ανοίγει για πρώτη φορά η πόρτα της αυλής του σπιτιού σου και μπορείς να κάνεις πρώτη φορά ποδήλατο στη γειτονιά. Μετά από αυτή τη στιγμή ξέρεις ότι κάθε φορά θα θες να πας ακόμη και πιο μακριά και ιδιαίτερα και που δεν επιτρέπεται. Ο λόγος που αγαπώ τα ταξίδια είναι γιατί σου δίνουν τη δυνατότητα να ζεις πραγματικά ελεύθερος. Σου ανοίγουν μια πόρτα σε ένα μεγάλο δωμάτιο με δώρα και εσύ διαλέγεις να ανοίξεις όποιο επιθυμείς. Το να ταξιδέψεις μόνος ή με παρέα αρκετές φορές δεν το επιλέγεις. Προκύπτει. Όπως το 2011 που ταξίδεψα στις Άλπεις μόνος μου, παρόλο που το πλάνο ήταν να ταξιδέψω με κάποιο φίλο. Παρ' όλα αυτά ήταν ένα εξίσου συναρπαστικό ταξίδι. Ανακάλυψα και τα όρια μου και ότι ο φόβος είναι απλά μια ψευδαίσθηση, τίποτα παραπάνω. Από την άλλη, το να μοιράζεσαι την ευτυχία του ταξιδιού είναι το ίδιο σημαντικό με την ίδια την ευτυχία. Ένα περιστατικό που μάλλον δεν νομίζω ότι θα το ξεχάσω ήταν το 2012 στη Βόρεια Σκωτία, όπου φυσούσε πάρα πολύ αέρας, γύρω στα 10-12 από φορ, και με το ζόρι μπορούσαμε να κρατήσουμε τις μοτοσυκλέτες εντός των οριών του δρόμου, που ήταν και πολύ στενό. Κάνοντας λοιπόν έναν έλεγχο στον καθρέφτη μου να δω τι γίνεται, βλέπω ξαφνικά το φίλο μου του Θοδωρή μαζί με τη μοτοσυκλέτα πέσμενο στο έδαφος. Αμέσως λειτουργήσε το ένστικτο της επιβίωσης, δεν σκέφτηκα τι έκανα, σταμάτησα τη μηχανή στη μέση του δρόμου και έτρεξα να δω αν όλα ήταν καλά. Αυτά τα ελάχιστα δευτερόλεπτα που μου πήρε από το να πάω από τη μηχανή μου να δω το Θοδωρή και να διαπιστώσω αν όλα ήταν καλά, νομίζω ότι ήταν τα πιο φορτισμένα δευτερόλεπτα όλων του ταξιδιού. Από τότε που ξεκίνησα να ταξιδεύω, νομίζω ότι έχω γίνει καλύτερος άνθρωπος. Έχω μάθει να σέβομαι όλους τους ανθρώπους που συναντώ, τα ήθη, τα έθιμά τους, την καθημερινότητά τους, τις θρησκευτικές τους αντιλήψεις, και έμαθα ότι τίποτα από τα παραπάνω δεν αποτελεί λόγο για να μην συζητώ μαζί τους και να μην μαθαίνω από αυτούς. Αυτό που δίνει ιδιαίτερη ομορφιά στα ταξίδια είναι η ανθρώπινη επαφή, είτε συναντάς ταξιδιώτες είτε ντόπιους κατοίκους. Η κορύφωση του κάθε ταξιδιού είναι στην ουσία η αρχή του επόμενου. Είναι μια γεωμετρική πρόοδος δηλαδή που δεν έχει κορυφή, παρά μόνο αυξάνεται. Δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσω να ταξιδεύω. Όσο αντέχω και όσο το αντέχει η υγεία μου και η ηλικία μου, θα ταξιδεύω. Από 15 χρόνια φαντάζομαι τον εαυτό μου να έχω μόλις τελειώσει ένα ταξίδι και να προετοιμάσω το επόμενο. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στην εφαρμογή είναι ότι αφενός σου δίνει τη δυνατότητα να μοιραστείς με αμεσότητα μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή του ταξιδιού, και από την άλλη ότι με τη σειραφή αυτών των συγκεκριμένων στιγμών δημιουργείται μια πάρα πολύ ωραία ιστορία.